Όσο κρατάω μικρόφωνο, αρχίζουν και ανεβαίνουν τα στάσιμα. Έπιαζα τις γιώσεις, φωτιά βγάζουν, αλλά κι εγώ έχω γίνει μουσικέμα, τρέχω. Να με επιτρέψεις να αποχωρήσω, δεν αντέχω άλλο. Πολύ ζέστη βγάζει αυτό το πράγμα. Και τον αέρα τον έχω να το ρίχνει εδώ μέσα. Η γη είναι της κακομοίρας. Έχω κι άλλη τάση στο ανάπραγμα πιο πάνω. Θα αναπιναχτούν εδώ, με αυτή τη θερμοκρασία που έχει. Λοιπόν, αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Θα ξαναλέμε, αν δεν θέλεις να πάρω άλλο μικρόφωνο, σε χαιρετώ. Πολύ ζέστη. Μόνο ακρόαση. Μόνο αν χρειάζεσαι να πάρω, θα ξαναπάρω. Καλώς είναι 22, καλώς. Να πας στο καλό, εντάξει, μην τα κάνεις κιόλας, δεν γίνει και τίποτα, άστα. Ξέρεις εσύ, δεν πειράζει, δεν θέλω τίποτα, έτσι με το 100%. Το σύνολο που έχω να φέρει με δυνατότητες, κατάλαβα κατεβασμός. Έχω μανιά, το 9 ρισκάρτο, έτσι 9 ρισκάρτο σε αυτήν την εκπομπή, και σε κατεβάζει και κάτω, έτσι, πάρει 7,9 και μας καταλαβαίνετε, δηλαδή το πράσινο δεν το κάνει τόσο αυτή την τάση στο τέλος. Έτσι όπως αυτό σε αυτή τη στιγμή δηλαδή, έτσι, φαίνεται ότι εσύ δεν κάνει τόσο αυτό το πράγμα του γερό εδώ που έχω και αυτό. Λοιπόν, να πας στο καλό, να το ξαναπούμε. Ένα, δύο.